Καλώς ορίσατε σε αυτόν το επεισόδιο Σέριος δοκιμάζει σκατό. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε τα Hell Energy Drinks. Πρώτο έχουμε το Classic. Θα μυρίσει σαν κατούιμα άλλη φορά. Περίμενε. Ίδιο σαν το Shark Original, 5 από 10. 5 από 10. Ναι, ίδιο σαν το Shark Energy Θα Drink. δοκιμάσουμε και εμείς. Ναι, θα δοκιμάσαι και εσύ, ζήσαμε. Σκατά. Nice, anyways. Πρώτο έχουμε το Strong Apple. Το πιο δυνατό μήλο που να δοκιμάσω ποτέ. Μήλο. Οκ, κοίτα. Αχα. Έχουμε κάτι δύσκολο. Δεν έχω ιδέα, ίδιο σαν το Shark, 5 από 10. Αυτή τη φορά είναι σαν μήλο, but ζήσαμε. Θα δοκιμάσουμε και εμείς. Να πει αυτό το like κάθε βίντεο. Μπορεί. Έχουμε το Monster Energy Drink Focus. Επιτέλους, μπορώ να κάνω focus για κάτι για διάφορα τη ζωή μου. Ουφ. Πρέπει δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, αλλά μυρίζει σαν κατούιμα, δεν νομίζω θα είναι καλό. Τούτο δεν έχω ιδέα τι είναι. Να δοκιμάσω μια άλλη φορά. Νομίζω έχει και ο γεύση που δοκιμάσαμε κάπου αυτός. Δεν θυμούμαι, θα δώσω από 4 από 10 επειδή μυρίζει σαν λέω παράξενο. Θα δοκιμάσουμε και εμείς. Κάπως κάνει. Κάπως κάνει 4 από 10. Anyway, έχουμε το Monster Energy Drink Multiply. Ναι. Να σας πω μνίζα. Πορτοκάλι. Να καθαρίζω τον τραπέζι για μια φορά τη ζωή μου. Orange juice. Δεν έχω ιδέα τι έχει μέσα. Είναι 9 από 10. Θα δοκιμάσουμε και εμείς. Σκατά. Αλήθεια ρε σκατά. Yep. Για μένα είναι orange juice, τι εννοείς. Ζήσαμε. Έχουμε το Monster μαύρο cherry. Σκάσε το. No. Monster black cherry. Black. Δεν πω άλλο από εσένα. Μυρίζει σαν καλαμέρα αυτό. Αλλά αν ξέρω τι είναι. Είναι το καλαμέρα. Ναι, έχει γεύση καλαμέρα του black and cherry. Τι είναι το καλαμέρα. Δεν έχω ιδέα. Νομίζω gummy bear κάτι. Εσείς είχαμε. Τι είναι το Monster. Σέργιο, είσαι πάνω σου ρε μάλακα. Δεν είναι τα πάνω μου. Οκ, άντε φέρ' το. Άντε. 10 από 10 επειδή είναι καλό. 10 από 10 έχει τι είναι καλό. Όχι. Είναι καλό. Πώς πάρεις το όνομα σου. Στα σιθκιά μας. Κάτι πουστό μωρά. Πουστό μωρά μου.
Ωραίο τούτο. Ναι, σου λέω ωραίο αυτό. Έχεις σαν καλαμμένα by the way. So, Ένα ανοιχτά το τα πέσουνε. να γίνει κάτι σαν... Ναι, να φανιστεί να καίρεται με το όνομα η μαμά να μας δέρει. Ναι, σωστά. Anyway, το τελευταίο είναι το Hell AI, Artificial Intelligence. Σωστά. Όχι, λάθος. Ζήσαμε, anyway. Όχι, πεθάναμε. Αλήθεια. Σκάς. Αμάν. Τι κολότρυπα και με βυζίστη. I fucking can't. Αυτή τη φορά δεν θα κόψουμε κάτι. Σκάσε ρε τώρα σε πιέτο. Κιάολε. Γάπα το ρε. Ζαρίσκει. Ρε Σεργέ. Σεργέ. Σταμάτα, κόψε τις βλακίες εσύ. Έτσι λέω σε ασμό ρε μαλάκα. Σχέσμα αυτό. Σχέσμα. Ρε όπως την περίοδο μαλάκα. Ζήσαμε φίλε μου. Ή πως πεθάναμε. No, it tastes better than everyone. Καλύτερα μου λαέ ρε Σεργέ. Σταμάτα! Δεν έκανα τίποτε. Οκ. Κόψε τις βλακίες. Ας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε like and subscribe. Ναι, έκανα λίγο proof editing επειδή γιατί όχι. Κλείς το βίντεο. Όχι.